Ρε Στεφανία μου, βότκα 6 ώρα το απόγευμα. Πραγματικά έχω αρχίσει να πιστεύω ότι έχεις θέμα με το ποτό. Πίνεις περισσότερο από ό,τι πρέπει. Τι θέμα, μωρέ. Ξέρεις τι γίνεται. Δεν είναι όλες οι περίοδοι ίδιες. Δεν είναι. Δηλαδή, είναι ανάλογα με την πίεση που μπορεί να αισθάνομαι, το άγχος. Καταλαβαίνεις τώρα. Πως πάνε δουλειές, δεν είναι. Εντάξει, ναι. Ας πούμε τώρα, τι μου ήρθε. Για να φανταστείς, εγώ είχα 15 χρόνια που δεν είχα πιει σταγόνα. 15 χρόνια. Mm. Ωραία, και γιατί άρχισες? Έγινα 16. Έγινα 16 και εκεί στο πάρτι γενεθλίων ξεκίνησαν όλα, κατάλαβες. Γεια.